Σήμερα να κάνουμε μια μικρή παρέκβαση από την πορεία των προγράμματος των ομιλιών των συνηθισμένων, και επειδή και κάποιοι από εσάς το ζήτησαν, αλλά και νομίζω και μέσα στην όλη ατμόσφαιρα που βιώνουμε στην Εκκλησία αυτές τις μέρες, καλό θα ήταν να αναφερθούμε, παρόλο που τα είπαμε πολλές φορές και τα έχετε ακούσει κι εσείς και τα έχετε διαβάσει, να αναφερθούμε στο μεγάλο γεγονός αυτό, το οποίο για την Εκκλησία μας είναι πάρα πολύ σημαντικό και χαρμόσυνο και ουσιαστικό, για το γεγονός της διακήρυξης της αγιότητος του Οσίου και Θεοφόρου πατρός μας πλέον Παϊσίου του Αγιορείτου, που βέβαια, όπως είπα και σε άλλες συνάξεις που είχαμε αυτές τις μέρες, η αναφορά μας στον Γέροντα δεν γίνεται για να πάρουμε εμείς οποιαδήποτε έγκλη, ότι τάχα το γνωρίσαμε και είμαστε μαθητές του ή ακροατές των λόγων του, γιατί αυτό σε τίποτα δεν μας ωφελεί εάν δεν μιμηθούμε την Αγία ζωή του. Μάλλον γίνεται εις κατάκρισή μας και εις κρίση δική μας και κρίση της δικής μας ζωής, γιατί παρόλο που είδαμε με τα μάτια μας και ψηλαφίσαμε με τα χέρια μας και ακούσαμε με τα αυτιά μας τέτοιους Αγίους ανθρώπους, παρά τα αυτά δεν τους εμιμηθήκαμε και μοιάσαμε και μοιάζουμε κι εμείς με το παράδειγμα που λέει η κλίμακα, ο Άγιος Ιωάννης, για κάποιον ο οποίος διηγόταν ξένα κατορθώματα, όπως κάνω εγώ δηλαδή, και είπε κάποιος, και πώς από έναν τέτοιον ωραίο δέντρο βγήκε ένα ξερό κλονάρι. Θα μπορούσε να κανείς να πει το ίδιο και στη δική μου περίπτωση, αλλά παρά τα αυτά όμως εγώ αισθάνομαι ότι είμαι υποχρεωμένος, παιδιά, να μιλήσω και να μιλώ για όλα αυτά τα οποία είδα και άκουσα κοντά σε αυτόν τον Άγιον άνθρωπο, γιατί ο Γέροντας Παΐσιος, ο Άγιος Παΐσιος πλέον, δεν ανήκει στον εαυτόν του ούτε σε 5-10 ανθρώπους που τον εγνώρισαν, αλλά ανήκει στην Εκκλησία ολόκληρη, ανήκει σε όλον την Εκκλησία. Είναι πλέον ένας καθολικός Άγιος, με την έννοια ότι είναι για όλον τον κόσμο. Και να μην στενοχωρήσετε που δεν το γνωρίσετε, γιατί πολλοί θα σκέφτονται ότι κρίμα που δεν το γνωρίσαμε. Ή κάποιοι λένε, δεν έχει κανέναν όμοιο τώρα να γνωρίσουμε. Τους Αγίους τους γνωρίζουμε, και μάλιστα τους γνωρίζουμε καλύτερα και μετά τον θάνατόν τους. Γιατί όταν ζουνε είναι ενδεδειμένοι την ανθρώπινη ασθένεια, την ανθρώπινη αδυναμία, και όσο να είναι, εντάξει, άνθρωποι είναι απλοί, ταπεινοί άνθρωποι μέσα στην καθημερινότητά μας, ιδιαίτερα αυτοί οι άνθρωποι σαν τον Γέροντα Παΐσιον. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος είχε τόση απλότητα και τόση ταπείνωση και συγκατέβαινε στο επίπεδο του κάθε ανθρώπου και παρακάτω ακόμα από τον κάθε άνθρωπο, που αυτό το πράγμα σε έκαμνε να αισθάνεσαι τόσο οικείος μαζί του και να αισθάνεσαι ότι αυτός ο άνθρωπος γινόταν ένα μαζί σου. Ταυτόχρονα όμως ήταν πραγματικότητα ότι υπήρχε μια μεγάλη αίσθηση της παρουσίας του Θεού σε αυτόν τον άνθρωπο. Πολλές φορές λέω, παιδιά, και το είπα και άλλες φορές, ότι εάν εγώ δεν τον γνώριζα τον πατέρα Παΐσιο και κάποιοι μου διηγούνταν όλα αυτά που σας διηγούμε εγώ ή όλα αυτά που διαγράφουν στα βιβλία, εγώ μπορεί να μην τα πίστευα. Διότι εδώ τα είδα με τα μάτια μου και λέω καμιά φορά, βρε παιδί μου, μα είναι αλήθεια που το έβλεπα? Δηλαδή είναι πράγματι έτσι? Δηλαδή είναι η ιστορία που λέμε δεν πιστεύω στα μάτια μου. Τόσο πολύ έντονα ήταν τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος σε αυτόν τον άνθρωπο, ώστε
ακόμα και εμείς ήδη που τα βλέπαμε δυσκολευόμαστε να τα πιστέψουμε. Αλλά δεν ήταν μια μέρα ή μια επίσκεψη η ζωή μας μαζί του, ήταν 16 ολόκληρα χρόνια. 16 ολόκληρα χρόνια ήταν μια μεγάλη περίοδος στενής σχέσης πνευματικής και πολλές φορές και πολλές νύχτες και πολλές μέρες που έμεινα κοντά του και διανυχτέρευσα μαζί του, όχι βέβαια όλα τα χρόνια αυτά, γιατί ο γέροντας δεν κρατούσε κανένα κοντά του παρά μόνο ελάχιστους ανθρώπους και για 1-2 βράδια και για λόγους δικούς του, για λόγους ησυχαστικούς και ασκητικούς. Η αλήθεια είναι όμως ότι δεν αντέχαμε και παραπάνω, διότι αυτός είχε έναν τρόπο ζωής που δεν μπορούσε να τον αντέξει άλλος άνθρωπος. Στο τυπικό του δεν υπήρχαν 2 πράγματα, πολλά δεν υπήρχαν, αλλά 2 πράγματα δεν υπήρχαν. Φαγητό και ύπνος. Στο δικό μου τυπικό αυτά τα 2 πράγματα είναι γραμμένα με κεφαλαία χρυσά γράμματα. Και έτσι τα τυπικά μας ήταν λίγο διαφορετικά. Γι' αυτό μου έλεγε καμιά φορά όταν έμενα εκεί μερικές μέρες παραπάνω, άντε Διάκο, ήμουν Διάκος τότε, πήγαινε να φας και να έρθεις πάλι. Με έστελε στη Μονή Σταυρονικήτα ή στον Μπουραζέρι ή σε κανένα μοναστήρι διπλανό, πήγαινε να φας και να έρθεις. Ο ίδιος δεν μαγείρευε, δεν είχε φαγητά, δεν είχε τίποτα από όλα αυτά τα οποία όλοι οι άνθρωποι έχουμε. Όμως εντάξει, ο γέροντας ήταν ένας Άγιος άνθρωπος, αγωνίστηκε πάρα πολύ και επέτυχε αυτό που επέτυχε. Εκείνο που θέλω να τονίσω είναι ότι παρόλο παιδιά που αυτή η πράξη της Εκκλησίας δεν προσέθεσε τίποτα στην αγιότητα του γέροντα. Δηλαδή πιστεύω ότι στον γέροντα δεν προσετέθη δόξα και χάρις από τον Θεό, διότι ο γέροντας απέλαβε τη χάριν από τον Θεό και από τη ζωή αυτή που ήταν ενάρετος και Άγιος και μετά την κοίμησή του βέβαια που μπήκε πλέον στην Βασιλεία του Θεού. Όμως εκείνο το οποίο βιώσαμε όλοι μας και βιώνουμε έντονα αυτές τις μέρες είναι αυτή η απέραντη ευφροσύνη, η απέραντη χάρις, η οποία προχέεται σε όλον τον κόσμο. Και αυτό δείχνει και τη δύναμη της Εκκλησίας. Ότι η Εκκλησία όταν σφραγίζει κάτι, το σφραγίζει και ο Θεός. Ο Γέρο Παΐσιος ήταν Άγιος, αλλά η Εκκλησία ακόμα περίμενε. Μέσα στην σύνεση και μέσα στη σοφία της, περίμενε να περάσουν κάποια χρόνια, περίμενε να συμπληρωθεί το πλήρωμα του χρόνου. Όταν συνεπληρώθη το πλήρωμα του χρόνου και ήρθε η ώρα που η Εκκλησία πλέον απεφάσισε δια της Συνόδου του Οικουμενικού Πατριαρχείου να σφραγίσει την αγιότητα αυτού του ανθρώπου, αμέσως σαν άνοιξαν οι ουρανοί και εξεχύθη ένας ποταμός χάριτος σε όλον τον κόσμο. Σε όλον τον κόσμο και έγινε για όλους τους ανθρώπους μεγάλη ευλογία, μεγάλη χαρά και μεγάλη χάρις. Και έτσι αισθανόμαστε ότι ο γέροντας πλέον είναι συνεχώς μπροστά μας και μαζί μας, έτοιμος να μας ακούσει, έτοιμος να μας δεχθεί, να δεχθεί τις προσευχές μας και την τιμητική προσκύνηση που απονέμουμε σε όλους τους Αγίους της Εκκλησίας μας. Σας είπα ότι δεν έχει σημασία μεγάλη αν το γνωρίσαμε ή δεν το γνωρίσαμε. Σήμερα έχουμε τα βιβλία τα οποία εγγράφησαν με τόση προσοχή και επιμέλεια από τις αδερφές του Ιερού Μοναστηρίου του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου στη Σορατή, τα οποία είναι αυθεντικά λόγια του γέροντα και η διδασκαλία του όπως ο ίδιος την εξέφρασε και την περιέγραψε, και έτσι δεν υπάρχει θέμα να πούμε ότι στερηθήκαμε τη διδασκαλία του. Μάλλον έχουμε καθίστε, βρέστε θέσεις, πυκνώστε, μην αφήνετε κενά.
γιατί έχουμε κόσμο. Λοιπόν, μπορούμε να γνωρίσουμε τον Άγιον αυτόν μέσα από όλα αυτά τα οποία έχουν γραφεί και μέσα από την κοινωνία μαζί του με την προσευχή και την επίκληση των Αγίων Ευχών του και μέσα από όλα όσα θα γραφούν και μέσα από όλα όσα λέγονται. Και ο σκοπός, παιδιά, δεν είναι να ικανοποιήσουμε την περιέργειά μας τόσον, ακόμα και την ευλαβή περιέργειά μας για τη ζωή του γέροντος Παϊσίου, του Αγίου Παϊσίου πλέον, όσο να μιμηθούμε τον βίον του και την ζωή του και να εφαρμόσουμε την διδασκαλία του, η οποία ήταν βγαλμένη μέσα από την εμπειρία του. Γιατί τελικά αυτός είναι και ο σκοπός της παρουσίας των Αγίων στη ζωή της Εκκλησίας. Ο σκοπός της παρουσίας των Αγίων είναι να παρακινηθούμε όλοι μας, να μιμηθούμε τη ζωή τους, γιατί η παρουσία των Αγίων επαληθεύει το Ευαγγέλιο. Εάν δεν είχαμε τους Αγίους, δεν θα επαληθευόταν το Ευαγγέλιο. Θα ήταν μια υπέροχη διδασκαλία, αλλά χωρίς επαλήθευση. Το ότι υπάρχουν οι Άγιοι και υπάρχουν και στις μέρες μας, και είπαμε και χθες ότι ο 20ος αιώνας ήταν ένας τρισευλογημένος αιώνας, γεμάτο μάρτυρες και γεμάτο οσίους. Εις μεν τον ελλαδικό χώρο γεμάτο οσίους γέροντες και πατέρες και ασκητές και φωτισμένους πατέρες που εφώτισαν και κατεύθυναν το πλήρωμα της Εκκλησίας, εις δε τις άλλες ορθόδοξες χώρες, αιματοβαμμένες μεν, αλλά γεμάτες με μαρτυρικά αίματα και Αγίους μάρτυρες που εστήριξαν και δυναμώνουν την πίστη και την Εκκλησία μας και γέμισαν τον παράδεισο με Αγίους. Τι θα έλεγε ο γέροντας Παΐσιος σήμερα εις εμάς τους ανθρώπους, και ποιον είναι το νόημα της δικής του ζωής σε εμάς όλους? Θα μας μιλήσει ο πατήρ Θεόκλητος. Έχουμε την ευλογία, παιδιά, να έχουμε μαζί μας τον γέροντα Θεόκλητο, τον γέροντα, τον ηγούμενο της Μονής του Αγίου Αρσενίου του Καππαδόκου στη Χαλκιδική. Ένα μοναστήρι που έγινε με την καθοδήγηση και την ευλογία του γέροντος Παϊσίου. Ο γέροντας Θεόκλητος ήταν ένας από τους... Εδώ θα έρθει ο γέροντας. Δίπλα μου, εδώ. Ένας από τους στενούς ανθρώπους που έζησαν τον γέροντα, και νομίζω ότι δεν πρέπει να χάσει την ευκαιρία αυτή. Εμένα με ακούτε κάθε λίγο. Βαρηθήκετε με κιόλας, αλλά τι θα σας κάνω. Λοιπόν, θα δώσουμε το λόγο στο γέροντα. Έχεις, γέροντα μου, 40 λεπτά. Είναι εδώ ο γέροντας για τα εγγένεια του Αγίου Αρσενίου και του Αγίου Παϊσίου. Και πριν του δώσουμε τον λόγο, σας υπενθυμίζω ότι αύριο την Παρασκευή θα έχουμε τη μεγάλη χαρά και ευλογία στην πόλη μας να εγκαινιάσουμε έναν ναό αφιερωμένο εξ ολοκλήρου στον Άγιο Γέροντα Παΐσιο. Γιατί είναι τρισυπόστατος, έχει 3 θυσιαστήρια, 3 εκκλησίες σε έναν ναό. Το ένα θυσιαστήριο είναι στον Άγιον Αρσένιο τον Καππαδόκη, τον πνευματικό πατέρα του Γέροντα Παΐσιου, τον ιερέα ο οποίος τον βάφτισε και του έδωσε και το όνομά του και προεφήτευσε για την πορεία του. Το δεύτερο στον Άγιον Παΐσιο τον Αγιορείτη, και το τρίτο στους Αγίους Μάρτυρες Βαραχίσιον και Ιωνάν, οι οποίοι ήταν οι Άγιοι του χωριού του, η εκκλησία στην οποία βαφτίστηκε ο Γέροντας Παΐσιος, η εκκλησία στην οποία λειτουργούσε ο Άγιος Αρσένιος, η εκκλησία στην οποία λειτουργούνταν οι Φαρασιώτες, οι Καππαδόκες αυτοί αδελφοί μας, ήταν αφιερωμένοι στους Αγίους Μάρτυρες Βαραχίσιον και Ιωνά. Και έτσι αυτή η εκκλησία είναι κατά πάντα ευλογημένος χώρος και χτίστηκε με τη βοήθεια του Θεού, και περιμέναμε την ώρα και τη στιγμή η εκκλησία επισήμως να προβεί στην Αγιοκατάταξη και να προβούμε κι εμείς στα εγγένεια αυτού του ναού. Ίσως είναι και ο πρώτος ναός που εγγενιάζεται σε όλη την Ορθοδοξία
στο όνομα του Οσίου Παϊσίου του Αγιορείτου, μαζί με όλους τους φίλους του, με τον πνευματικό του πατέρα, με τους Αγίους Παραχύσεων και Ιωνάσου στην εκκλησία των οποίων βαφτίστηκε και στην εκκλησία των οποίων αναφερόταν συχνά πυκνά ο γέροντας πάρα πολλές φορές. Λοιπόν, όσοι επάτερ Θεόκλητε, ωραία. Δεν γίνεται. Εδώ δίπλα, έχω και το χάκι εγώ. Έχετε το ρολόι απέναντι σας, έχετε χρόνο πολύ. Πέστε στα παιδιά μας εδώ ό,τι λέει η αγάπη σας. Εγώ δεν έχω να πω τίποτα απολύτως, γιατί βρίσκομαι στην Κύπρο, η οποία είναι διχοτομημένη, δεν είναι? 40 λεπτά είπε προηγουμένως ο πατήρ, ο Σεβασμιότατος. Θα διχοτομήσουμε το 40, θα βγάλουμε το 0 και το κάνουμε 4. Τώρα είμαι εξαπίνης. Εκείνο το οποίο μπορώ να πω για το φιλότιμο του πατρός Παϊσίου, γιατί ήταν πράγματι διδάσκαλος του Φιλοτίμου εν έργο και εν λόγο. Το καταλαβαίνει ο άνθρωπος και το βλέπει από τα βιβλία τα οποία έχουν εγγραφεί, και ιδιαίτερα το ιδιαίτερο βιβλίο που έγραψε ο Παπά Ισάκ, πόσο φιλότιμο είχε σαν στρατιώτης και γενικότερα σε ολόκληρη τη ζωή. Ναι, ένα παράδειγμα θα αναφέρω, προσωπικό δηλαδή. Όταν με είχε φιλοξενήσει στο κελάκι του, και την επόμενη μέρα έπρεπε να πάω στη Μονή Φιλοθέου. Εκεί μου λέει, έχω ανοίξει ένα καινούριο δρόμο από το κελάκι του Σταυρονικήτα, ίσια κάτω, για να μην κάναμε τον κύκλο από πάνω για να πάμε όπου θέλαμε. Θα πας, λέει, από εδώ από τη θάλασσα, η Μονή Ιβύρων, και γι' αυτό το λόγο, λέει, τον ξέρουν όλοι, αλλά οι πολύ λίγοι το ξέρουν, γιατί τον άγγιξα τώρα τελευταίως. Πήρα την ευχή, αλλά μην πας, λέει, πάρε 2 φέτες. Ψωμάκι είχε, το είχαν φέρει από τη Μονή Σταυρονικήτα το προηγούμενο απόγευμα. Λέω, πώς είναι δυνατόν, λέω, πάτερ, τώρα να πάρω εγώ το ψωμάκι που σας έφεραν? Όχι, λέει, πάρ' το, θα σου χρειαστεί. Να είναι ευλογημένο. Το πήρα και το έβαλα στην τσάντα και ξεκίνησα. Καλοκαίρι ήταν, πέρασα από τη Μονή Ιβύρων και άρχισα να ανηφορίζω για τη Μονή Φιλοθέου. Για κάποια στιγμή αισθάνομαι οι δυνάμεις να με καταλείπουν. Έπεσε το ζάχαρο, υπογλυκαιμία, ούτε μπρος ούτε πίσω. Τώρα λέω, εδώ θα μείνω. Αλλά θυμήθηκα ότι ο πατήρ μου είχε δώσει το ψωμί. Άρχισα να το τρώω τότε και άνοιξαν τα μάτια μου, πήρα δυνάμεις και προχώρησα προς τα πάνω, και βλέπουμε ότι στερήθηκε το ψωμάκι για να το δώσει εμένα, προβλέποντας με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος που είχε, το ότι δεν μου συνέβαινε. Και ένα άλλο πράγμα, θυμάμαι τον Γιώργο, θυμίστε τον, ναι, που πήγαινε τακτικά και τον συναντούσε τον πατέρα Παΐσιου, και σε κάποια συνάντηση που είχαμε πάλι εκεί στη Μονή Σταυρονικήτα, μας είπε το εξής. Ήρθε, λέει, και εκείνος ο Γιώργος, και ενώ του έλεγα να διαβάζει, του έδινα χρήματα για να πάρει Σολομονική, να πάρει Ευεργετινό και να μου δώσει τη Σολομονική, αυτός πήγαινε και έπαιρνε πάλι Σολομονική. Και κάποια στιγμή του είπε, φύγε από εδώ, ο διάβολος θα σε παιδέψει, αλλά ο Χριστός θα σε κερδίσει. Έφυγε ο Γιωργάκης, και ύστερα από λίγο χρειάστηκε να πάει στη Μονή Σταυρονικήτα ο γέροντας. Σε κάποιο στροφή όμως του δρόμου, όπως είναι και ελικοειδής, είδε κάτω στο
χώμα να είχε κάνει κάτι σχέδια μαγικά. Οπότε τα είδε ο πατήρ Παΐσιος και στεναχωρέθηκε. Αυτά λέει ο Γιώργος θα τα έκανε, είναι παγίδα του διαβόλου. Και επειδή από εκείνον τον δρόμο περνούν λέει πολλοί, σκέφτηκα ότι αν μεν τα αφήσω θα περάσει κάποιος από τους τουρίστες που μπορεί να είναι ανεξομολόγητος και να πατήσει πάνω στην παγίδα αυτή και να δαιμονιστεί. Και του λέμε γιατί. Είχα και άλλα άτομα γύρω μου. Λέει γιατί σε εκείνον που δεν εξομολογείται καθόλου αλλά και σε εκείνον που δεν εξομολογείται καθαρά έχει εξουσία ο διάβολος. Και γι' αυτό το λόγο λέει τα χάλασα. Και σκέφτομαι πόσοι άραγε από μας, από την Ελλάδα λέω, εσείς δεν έχετε πρόβλημα, έτσι δεν είναι? Εξομολογούμεθα, μετανοούμε και εξομολογούμεθα καθαρά, διότι δια της μετανοίας ο Θεός όχι μόνο συγχωρεί τις αμαρτίες μας, αλλά και μας δίδει τη δυνατότητα να μην ξανακάνουμε τα ίδια, εφόσον πράγματι μετανοούμε και εξομολογούμεθα καθαρά. Και είναι γεγονός ότι ο πονηρός δεν θέλει την εξομολόγηση. Επιτρέπετε να πω ένα παράδειγμα? Έχετε πολλά μπροστά μου. Έτσι θα γλιτώσετε. Είχαμε με κάποιο πρόσωπο επισκεφθεί τον Άγιο Γέροντα το Γαβριήλ το Διονυσιάτη. Και όσοι έχετε πάει στη Μονή Διονυσίου, δεν λέω όσες, δεν είναι, όσοι, μας εξηγούσε ο Άγιος Γέροντας τα μέλλοντα συμβαίνει από τις εξωτερικές τοιχογραφίες που είχε γύρω από την Δευτέρα Παρουσία, την Αποκάλυψη. Σε ένα σημείο έχει μία κυκλική πόρτα που δεν είχε μεν πόρτα, αλλά ήταν απλώς, είχε το σχήμα αυτό. Και λέει εδώ έγινε ένα θαύμα. Εικονίζει σε δύο πλευρές του τοίχου αυτού. Ήταν η εικόνα του Αρχαγγέλου Μιχαήλ και του Αρχαγγέλου Γαβριήλ από την άλλη πλευρά. Εδώ έγινε ένα θαύμα. Τι θαύμα έγινε? Κάποιος μεγάλος ακροματούχος της εποχής εκείνης, 30-40, με κάποιο πολεμικό καράβι μας έφερε τον ανιψιό, τον αδερφό της αδελφής του, τον γιο της αδελφής του, και δι' επιστολής παρακαλούσε να το δεχθούμε, λέει, στο μοναστήρι, γιατί τον πήγαμε σε πολλές ψυχιατρικές κλινικές Αθηνών και Κερκίδας, αλλά είπαν οι γιατροί εμείς δεν μπορούμε να τον κάνουμε καλά, να το στείλετε σε κάποια εκκλησία, σε κάποιο μοναστήρι να το διαβάσουν και εκεί θα είναι δυνατόν να τον κάνουν καλά. Και σας παρακαλούμε πολύ, κάντε ό,τι μπορείτε. Οπότε, λέει, το δεχθήκαμε στο μοναστήρι, τον βάλαμε σε ένα κελάκι και κάποιον μοναχό να τον περιποιείται. Πραγματι ο μοναχός αυτός πήγαινε τον περιποιήτο, αλλά για κάποια στιγμή συναντεί τον Γέροντα Γαβριήλ, ο οποίος τότε ήταν νεαρός μοναχός παρά το ηγουμένο, και του λέει «Πάτερ Γαβριήλ, σε παρακαλώ πολύ, πες τον ηγούμενο να με αλλάξει και να βάλει κάποιον άλλον εδώ, γιατί εγώ δεν μπορώ». «Μα γιατί δεν μπορείς?» «Γιατί όσες φορές πηγαίνω να τον περιποιηθώ στο κελί του, αυτός μου λέει όλα τα αμαρτήματα που έκανα στο παρελθόν και εγώ δεν μπορώ να τα ακούω».
Καλά, του λέει ο πατήρ Γαβριήλ, δεν τα έχεις εξομολογηθεί? Είναι γεγονός, λέει, ότι δεν τα εξομολογήθηκα αυτά και μου τα θύμισε το ταγκαλάκι, αλλά είτε από ντροπή είτε γιατί τα ξέχασα, δεν τα εξομολογήθηκα. Και του λέει ο πατήρ Γαβριήλ, δεν θα πούμε τίποτα στον ηγούμενο, εσύ θα πας στον πνευματικό σου, θα εξομολογηθείς και εγώ θα καθίσω στο πόδι σου, στη θέση αυτή. Πράγματι πήγε και ο πνευματικός του ήταν στη Νέα Σκήτη τότε. Οπότε πήγε, εξομολογήθηκε και γύρισε. Οπότε η απόσταση δεν είναι και πολύ σύντομη. Είναι καμιά 2 ώρες. Ναι, περίπου. 1,5 ώρα. Ναι. 1,5 να πάει και 1,5 να γυρίσει, 3 ώρες. Οπότε πήγε, εξομολογήθηκε και γύρισε και συναντήθηκα στο προάβλιο της Μονής. Του λέει, πάμε τώρα, το πατήρ Γαβριήλ. Όχι, λέει, αλλά τέλος πάντων πάμε, δεν θα σου πει τίποτα το ταγκαλάκι. Πράγματι πήγαν εκεί και του λέει ο νεαρός, το ταγκαλάκι, σε παρακαλώ, έλα λέει, έλα να στα πω. Αλλά εδώ ήταν γραμμένα, λέει, ποιος τα έσβησε? Βλέπουμε δηλαδή με τη μετάνοια την καθαρά εξομολόγηση ο Θεός σβήνει τις αμαρτίες και δεν έχει δικαιώματα. Και μάλιστα μας έλεγε ο πατήρ Παΐσιος και το εξής, ότι όταν έρχονται, λέει, και εξομολογούνται τους λογισμούς τους οι άνθρωποι, να τους διαβάζετε συγχωρετική ευχή. Γιατί με τη συγχωρετική ευχή κόβονται τα σκοινιά του διαβόλου. Σκεφτείτε πόσοι από εμάς εξομολογούνται τους λογισμούς και με πόσα σκοινιά μας έχει δεμένο στο ταγκαλάκι και μας παιδεύει. Και μας έλεγε μια φορά, κάνουμε, λέει, κάποια αμαρτία, ο πατήρ Παΐσιος τώρα. Δεν τελείωσα την ιστορία την προηγούμενη. Την ημέρα των Αρχαγγέλων που κάνουν βαθύ όρθρο εκεί στο μοναστήρι, πήραν τον δαιμονισμένο αυτόν τον νέο, 2 έτσι γεροδεμένοι μοναχοί, και τον πήγαν στην εκκλησία. Για κάποια στιγμή όμως τους ξέφυγε την ώρα που έψαναν το δοξαστικό, όπου επισκιάσει η χάρη σου, Άγιε Αρχάγγελε. Εκείνη τη στιγμή τους ξεφεύγει και τρέχει μέσα στο σκοτάδι. Τότε τα καντιλάκια ίσα ίσα που είχαν λίγο φωτισμό, πολύ λίγο, και δύσκολα θα μπορούσε να κυκλοφορήσει μέσα. Πηγαίνει από εκείνη που είχε το σερτάκι, την πόρτα που ξέρετε, την στενή, και έβγαινε και από εκεί θα κατηφόριζε για να πάει στα μπαλκόνια εκεί τα γνωστά του, που ήταν το νοσοκομείο. Φοβήθηκαν οι πατέρες, έτρεξαν να τον πιάσουν, αλλά σε εκείνη την πόρτα που είπαμε προηγουμένως, που από τη μια ήταν ο Αρχάγγελος Μιχαήλ και από την άλλη ο Αρχάγγελος Γαβριήλ, πήγαν και το βρήκαν σταματημένο. Πήγαν να τον πιάσουν, λέει, μη με πιάνετε, είμαι καλά τώρα. Τον πήγαν μετά στην εκκλησία, τελείωσε η Θεία Λειτουργία κλπ. Και την άλλη μέρα ή μια από τις επόμενες μέρες, λέει ο ηγούμενος στον πατέρα Γαβριήλ, τι να τον κάνουμε τώρα αυτόν, να τον κρατήσουμε εδώ? Και λέει ο συνετός γέροντας Γαβριήλ, νεαρός τότε, λέει, να το στείλουμε πίσω, γιατί δεν ξέρουμε αν αυτός πέσει σε αμέλεια, και ενώ μεν βγήκε το πνεύμα το ακάθαρτο τώρα, αλλά αν αμελήσει είναι δυνατόν να πέσει σε χειρότερη κατάσταση, όπως λέει και το Ευαγγέλιο. Και τον έστειλαν πίσω, πήγαν στην Δάφνη και βρήκανε κάποιο καράβι, τότε δεν είχε και συχνές, δεν είχε συγκοινωνιακά μέσα, βρήκαν ένα καράβι που ήρθε ένα καΐκι τότε
και να φορτώσει ξύλα από τη Δάφνη για να πάει στον Πειραιά, και παρεκάλεσε τον καπετάνιο να τον πάρει και να τον δώσει, να τον επιστρέψει πίσω στον αξιωματούχο της εποχής εκείνης. Και μετά έστειλαν ευχαριστήριο επιστολή για τη θεραπεία του παιδιού στο μοναστήριο, η οποία φυλάσσεται. Έτσι λοιπόν εδώ είναι το θέμα της μετανοίας εξομολογήσεως, που και ο πατήρ Παΐσιος μας έλεγε να διαβάζουμε τη συγχωρητική ευχή. Και το ερώτημα μου είναι τώρα αυτό που είπα και προηγουμένως: πόσοι από εμάς κάνουμε καθαρά εξομολόγηση? Εμείς στην Ελλάδα δεν ξέρω, αλλά εδώ πιστεύω ότι όλοι κάνετε καθαρή εξομολόγηση, και βλέπω αγγελικά πρόσωπα σε όλους εδώ. Ναι. Φοράτε καλά γυαλιά. Ναι. Ναι. Και να υπενθυμίσω και κάτι άλλο τώρα, μια και δεν περνάει και τα 4 λεπτά που είπαμε προηγουμένως. Θυμήθηκα κάτι από τον πατέρα Αρσένιο, που εκοιμήθη στη Ρόδο τον καθηγητή. Ναι. Από μια ομιλία του, την οποία έχω και ηχογραφημένη, και έλεγε: όπως κάθε ζωντανός οργανισμός έχει ανάγκη, προκειμένου να ζήσει και να αυξηθεί, από 3 πράγματα. Έχει ανάγκη από νερό, από τροφή και από οξυγόνο. Το νερό, έτσι και η ψυχή, ανάγκη από αυτά τα 3 είδη. Έχει ανάγκη από νερό, που είναι η μελέτη του Λόγου του Θεού και τη διδασκαλία των Λόγου του Θεού, η Αγία Γραφή και την διδασκαλία των Αγίων Πατέρων. Αυτό που συνιστούσε και ο πατήρ Παΐσιος, να διαβάζουμε Αγία Γραφή και ευεργετινό. Ναι, και η τροφή για την ψυχή είναι η Θεία Κοινωνία, και το οξυγόνο είναι η προσευχή. Είναι αλήθεια ότι όταν σταματήσει η αναπλοή μας, η πρώτη δουλειά που έχουν να κάνουν αυτοί που θα είναι γύρω μας, δίπλα μας, ξέρετε ποια θα είναι? Θα πάρουν το τηλέφωνο, γραφείο τελετών παρακαλώ. Ναι. Οδός τάδε, αριθμός τάδε, διαμέρισμα τάδε, μία κάσα. Και άμα είναι και καλοκαίρι, γρήγορα καταλαβαίνετε γιατί, έτσι δεν είναι? Όμως για τον άνθρωπο ο οποίος προσεύχεται, τότε ετοιμάζει το έδαφος για την άλλη ζωή. Γι' αυτό βλέπουμε στην εποχή μας περισσότεροι άνθρωποι δεν ασχολούνται για το μέλλον, αλλά κοιτάζουν πώς θα βολευτούν στην παρούσα ζωή και αγωνιούν για αυτή και προσπαθούν όσο το δυνατόν να είναι πιο άνετοι και πιο ευχάριστοι, χωρίς να σκέφτονται για την μέλουσα, για την αιώνια ζωή. Έτσι λοιπόν, ας παρακαλούμε τον Άγιο Παΐσιο, τον Άγιο Αρσένιο και όλους τους Αγίους, οι οποίοι μας αγαπούν και μεριμνούν για μας, να τους ακούμε και να εφαρμόζουμε την Αγία Διδασκαλία, την οποία ευτυχώς στην εποχή μας είναι τόσο πλούσια η διδασκαλία των Αγίων. Έχουμε τόσα βιβλία τα οποία κυκλοφορούν και πιστεύω ότι έχουμε λιγότερους αναγνώστες. Πολλά βιβλία, αλλά λίγοι ενδιαφερόμαστε για να διαβάσουμε το Λόγο του Θεού και πολύ περισσότερο να τον εφαρμόσουμε. Ευχαριστώ τον Σεβασμιότατο που είχε την υπομονή να με ακούσει και εσάς ιδιαίτερως, γιατί κάνατε υπομονή για να ακούσετε αυτά που είπα. Ο Θεός να ευλογήσει, ότι καλό είναι να το χρησιμοποιήσουμε. Τα υπόλοιπα πετάξτε τα, μην τα έχετε μαζί σας. Υπομονή και έχουμε χρόνο και για ερωτήσεις. Θα σας κάνουμε και εξετάσεις. Είναι και πατήρ, είναι πατήρ
Πέτρος εδώ πέρα από τη Ρουμανία που έχει ασχοληθεί και κάνει δακτορικό για τον πατέρα. Εντάξει και ο πατήρ Πέτρος, αλλά τώρα θα απαντήσει ο πατήρ Θόκλητος. Λοιπόν, έχουμε 10-15 λεπτά. Και αν θέλετε κάτι να ρωτήσετε τον γέροντα, είτε για τον γέροντα Παΐσιο, είτε για οποιοδήποτε άλλο θέμα νομίζετε εσείς. Έλα Θεμούλη. Καλώς ορίσατε γέροντα. Να είστε καλά. Ήθελα να ρωτήσω γιατί προσκυνούμε τα προσωπικά αντικείμενα των Αγίων Πατέρων της Εκκλησίας μας, τα προσωπικά τους αντικείμενα λέγα, γιατί τα προσκυνούμε, και αν υπάρχουν κάποιες αναφορές θαυμάτων να μας πείτε, έτσι να ακούσουμε. Ευχαριστώ. Είμαι λίγο κουφός και το κατάλαβα καλά τι θέλετε να πείτε. Γιατί λέει ο Θέμης, ναι. Προσκυνούμε τα προσωπικά τους αντικείμενα. Ναι. Κάτι εικονάκια που έκανε ο γέροντας, κάποια πραγματάκια που έκανε που δεν έχουμε βέβαια τίποτα άλλο, εκτός από κάποια προσωπικά αντικείμενα. Είναι αυτό μέσα στην παράδοση της Εκκλησίας μας? Μια και είπατε αυτό, με τον Άγιο Αρσένιο που είπαμε προηγουμένως που εκοιμήθη στο νοσοκομείο της Ρόδου και ευωδίασε, δεν είχα πει προηγουμένως για τον Άγιο Αρσένιο που είπε μερικά πράγματα, ναι. Λοιπόν, όλα του τα αντικείμενα που ήσαν μέσα στο κελάκι του ευωδίασαν, είχαν τη χάρη, και ακόμη κατά τη διάρκεια της εξοδίου ακολουθίας που γινόταν στο ναό, η ευωδία έβγαινε μέσα από τον ναό στο προαύλιο και επί 40 ημέρες εξήρχε το ευωδία από τον τάφο. Άρα κάθε τι που έχει σχέση με τον Αγίο έχει και την ευλογία του Θεού. Έτσι δεν είναι? Όπως και μια φωτογραφία ενός προσφυλού προσώπου που το βλέπουμε και το χαιρετάμε και το φυλάμε. Δεν φυλάμε το χαρτί, η τιμή μεταβιβάζεται, μεταδίδεται στο πρόσωπο το οποίο εικονίζεται. Δεν είναι έτσι? Ο Σεβασμιότατος κάτι έχει να συμπληρώσει. Εξάλλου και η σκιά του Αποστόλου Πέτρου θεράπευε, όπως λένε οι πράξεις των Αποστόλων, ασθενείς, και τα μαντήλια των Αποστόλων έγιναν θαύματα, αλλά και η αιμορρούσα γυναίκα θεραπεύθη αγγίζουσα το ημάτιο του Χριστού. Δηλαδή δια των αντικειμένων τα οποία ήταν των Αγίων, αντικείμενα των Αγίων, προχέται η χάρις του Αγίου προσώπου και βέβαια του Αγίου Πνεύματος πέρα απ' όλα. Κάποιος άλλος? Έλα Χρήστο. Πέτρο. Ευλογείτε γέροντα. Στην κοινωνία μας νιώθουν πολύ αδικημένοι, υπάρχει πολλή αδικία. Πώς μπορούμε να την αντιμετωπίζουμε? Τι έλεγε να έχετε υπόψη σας ο γέροντας Παΐσιος πάνω στο θέμα της αδικίας? Λέει ο Χριστός ότι στην κοινωνία μας υπάρχουν πολλοί αδικημένοι άνθρωποι και πολλή αδικία. Τι έλεγε ο γέροντας, πώς να αντιμετωπίζουμε την αδικία και οι αδικημένοι άνθρωποι πώς να το αντιμετωπίζουν αυτό πνευματικά? Εκείνο το οποίο θυμούμε έλεγε ότι εμείς οι χριστιανοί δεν έχουμε δικαιώματα επί της γης, και εκείνο το οποίο βλέπουμε στην εποχή μας, ότι ο καθένας προσπαθεί να βρει τα δικαιώματά του, να αποκτήσει τα δικαιώματά του. Στη Θεία Λειτουργία και σε ώρες της Ιερέας Ακολουθίας ακούμε μια ευχή, αυτούς και αλλήλους, παρακάτω, και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Βρέθηκα σε μια αγρυπνία του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου, στον Παπαγρηγόρη, ήταν άρρωστος και κάναμε αγρυπνία εκεί, και είχε και ένα γκρουπ από τα Γιαννητσά. Λοιπόν, και στο αρχονταρικάκι τότε του παλιό ήταν και κάποιο γκρουπ από τα Γιαννητσά που σας είπα προηγουμένως, και έκανα την εξής ερώτηση: δικαιολογείται χριστιανός να παίρνει ηρεμιστικά, να παίρνει ψυχοφάρμακα
Και κάθε μια κυρία είπε το λογισμό της. Θα μπορούσατε, λέω, να σκεφτείτε, μάλιστα σε λίγο έρθει και ένας γιατρός που ήταν μαζί στον γκρουπ το δικό τους, θα μπορούσατε να σκεφτείτε ότι ο πατήρ Παΐσιος θα έπαιρνε ηρεμιστικά για να κοιμηθεί και να ησυχάσει? Λέει όχι. Και ο γιατρός λέει, εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να δίνουμε ηρεμιστικά, γιατί αν δεν δώσουμε θα μας νομίζουν ότι δεν είμαστε και σωστοί γιατροί. Και το ερώτημά μου είναι, όταν εμπιστευτούμε ολοκληρωτικά τον εαυτό μας στο Θεό, έχουμε κανένα πρόβλημα? Αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Αλλά επειδή ακριβώς δεν έχουμε εμπιστευτεί πλήρως τον εαυτό μας στο Θεό και κινούμεθα περισσότερο με τη λογική μας, γι' αυτό το λόγο και έχουμε τα προβλήματα τα οποία δημιουργούν. Μήπως κάνω λάθος? Διότι πώς είναι δυνατόν να έχει κανείς απόλυτη εμπιστοσύνη στο Θεό και να φοβάται για το μέλλον? Αλλά δυστυχώς επειδή ίσως έχουμε προβλήματα εσωτερικά τα οποία δεν τα έχουμε τακτοποιήσει, δεν τα έχουμε εξομολογηθεί, δεν τα έχουμε συνειδητοποιήσει και προσπαθούμε με τη λογική μας να τα λύσουμε, μπαίνει μετά το ταγκαλάκι και μας μπερδεύει και παίρνουμε προσωπικές λύσεις οι οποίες δεν είναι και αυτές οι οποίες θα είναι ωφέλιμες για την ψυχή μας. Γι' αυτό εκείνο το οποίο μας λείπει είναι αυτό το οποίο λέει ο Κύριος στο προσκλητήριο. Ποιο είναι το προσκλητήριο του Κυρίου? Ώστις θέλει ο πίσω μ' ακολουθήν, τι να κάνει? Απαρνησά στο εαυτόν. Το πρόβλημά μας είναι ότι δεν θελήσαμε ακόμη να πλησιάσουμε τον Χριστό, και το δεύτερο, να εφαρμόσουμε αυτό το οποίο θέλει. Αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή μόνο Χριστό το Θεό παραθώμα. Έτσι λοιπόν, με τη χάρη του Θεού, όταν μπούμε μέσα σε αυτόν, πρώτον να θελήσουμε να αγαπήσουμε τον Χριστό, να γίνουμε χριστιανοί, να γίνουμε όπως εκείνος θέλει, τότε τα προβλήματα ξέρει και τα λύνει εκείνος κατά το συμφέρον. Και κάτι άλλο, και ακούμε πολλές φορές τα πληρωτικά, εκείνο το αίτημα, τα καλά και συμφέροντα της ψυχές ημών παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Τι σημαίνει αυτό? Το ακούμε πολλές φορές. Να, ακούς αυτός λέει τα καλά και συμφέροντα. Τα καλά και συμφέροντα της ψυχές ημών. Αν με ρωτήσετε, ξέρεις ποιο είναι το καλό και το συμφέρον για σένα? Εγώ θα σας πω όχι. Ο Θεός ξέρει αν συμφέρει η υγεία σε μένα, η αρρώστια ή ο καρκίνος ή οποιαδήποτε άλλη αρρώστια ή οποιαδήποτε δυσκολία, μόνο εκείνος ξέρει. Και εφόσον είμαι παιδί δικό του ή θέλω να γίνω παιδί δικό του, μου δίδει το κατάλληλο φάρμακο, την κατάλληλη βιταμίνα που θα έλεγε ο πατήρ Παΐσιος, για να με κάνει καλά και να με προετοιμάσει για την επουράνια βασιλεία. Γιατί ο σκοπός στην παρούσα ζωή δεν είναι να γίνουμε καλοί άνθρωποι, αλλά να γίνουμε Άγιοι. Αυτό δεν είναι το προσκλητήριο? Άγιοι γίνεστε. Σήκω στο χέρι σου να σε δει κάτι. Έλα Πέτρο. Σχετικά με τους λογισμούς, Γερόντα, θέλω να μας μιλήσετε, γιατί συνέχεια κάθε λεπτό έχουμε λογισμούς. Πώς μπορείς να εξημολογηθείς, πώς μπορείς να τους πεις την εξημολόγηση? Λεπτομερώς δηλαδή κάθε λογισμός που έρχεται, ή έχω βλάστημους, έχω πονηρούς, πώς μπορείς να το πεις? Ρωτάει εάν πρέπει να εξομολογούμαστε όλους τους λογισμούς που έρχονται, γιατί παίρνουν πάρα πολλοί λογισμοί, έχουμε χιλιάδες λογισμούς. Ποιους λογισμούς πρέπει να εξομολογούμαστε? Καταρχάς να μην τους καλλιεργούμε, δεν είναι?
Πον, ξέρετε? Όταν έρχεται το μπαλάκι το διώχνετε πίσω. Τάκ. Εγώ δεν ξέρω, αλλά βλέπω. Λοιπόν, ήρθε ο λογισμός. Από πού προέρχεται? Αν είναι καλός, να κάνουμε καλούς λογισμούς που έλεγε ο πατήρ Παΐσιος. Όταν είναι στραβός και η συνείδηση μας ελέγχει, τότε θα τον διώξουμε. Και να πω κάτι που έλεγε ένας Κύπριος ιερεύς στην εγγονή του πριν από χρόνια. Εκοιμήθη σε ηλικία 106 ετών, το όνομα του δεν το ξέρουμε, το οδηγείται η εγγονή, η οποία τώρα είναι η γιαγιά με δυσέγγωνα. Λοιπόν, όταν ήταν μικρή ρώτησε τον παππού, «Παππού, τι είναι κόλαση και τι είναι παράδεισος?» Και εκείνος της είπε, «Άκουσε παιδί μου, όταν ακούμε αυτό που μας λέει η συνείδηση και το κάνουμε, τότε ο Θεός μας δίδει χαρά μέσα και ειρήνη. Αυτή είναι πρόγευση του παραδείσου. Όταν όμως δεν κάνουμε αυτό που λέει η συνείδησή μας, τότε το ταγκαλάκι μας δίδει θλίψη και στεναχώρια. Αυτή είναι η πρόγευση της κολάσεως. Και τώρα γεννάτε το ερώτημα σε μένα και σε εσάς. Όλοι βρισκόμαστε σε αυτή την κατάσταση. Τι προτιμούμε, αυτό που λέει η συνείδησή μας να κάνουμε ή αυτό που μας πιέζει να κάνουμε το ταγκαλάκι? Τη χαρά την οποία δίδει ο Χριστός ή τη θλίψη και τη στεναχώρια που δίνει ο διάβολος? Η επιλογή δική μας δεν είναι? Γι' αυτό έχουμε και την ευθύνη ή και το μισθό. Το μισθό γιατί δεχόμεθα το Λόγο του Θεού, ή ευθύνη όταν παρασυρώμεθα και κάνουμε αυτά που λέει ο πονηρός. Δεν ξέρω αν ήταν η πρέπουσα απάντηση στην απορία αυτή. Να με συγχωρέσετε για τη φλιαρία μου και για ό,τι σας είπα και σας κούρασα. Ζητώ συγγνώμη και διευχών του Αγίου Γέροντος από εδώ με τις ευχές του τα στραβά που είπα να διορθωθούν. Καλά, να μην κουράζουμε άλλο τον Γέροντα. Τον ευχαριστούμε και ζητούμε συγγνώμη που τον πιάσαμε έτσι τον άνθρωπο. Μόλις είστε από το αεροπλάνο. Αλλά έτσι είμαστε εμείς οι Κύπροι, χοντροκομμένοι.